Στο μαθήματα από το χωριό δεν πιάνει. Πέρασαν ένα από τα μισά, ένα λόγος πέρασε λοιπόν από το φυλακή πάει απάνω για το μοναστήρι. Πέρασε απάνω από το βουνό και βρήκαν ένα τσομπάνο, τον Νικόλα Ντρίτσο, παλιός αυτό τους έριξε το δρόμο απ' εκεί και πήγαν απάνω. Εν τω μεταξύ τους κατερούσανε χωριανοί μας απάνω και τους μεταφέρανε ψωμιά και ένα ό,τι είχε ο καθένας. Ο άλλος τον θάλασσο στα τέμματα πέρασαν απ' εδώ. Εδώ παρουσία μας εδώ. Ένας χωριανός μας ζήτησε και πολύ να ρίξετε και εγώ ένα όπλο του λέει, ο Μαρσεξούρης. Να αφήσουμε να ρίξετε και εγώ ένα όπλο του λέει και το έκανε και εδώ. Ο ξωματικός του είπε όχι είναι λάθος, είπε του στρατιώτη που το έδεσες και έριξε. Δεν έπρεπε να έρθει. Και φύγανε για το Αγερόκαστρο. Όμως ο λαός σε κατέθεσε πολύ καλά. Εδώ ήταν το στρατηγείο, ήταν ο Νικόλαος Ζεμέτσκας. Ο Ένιος Ζεμέτσκας, ο Νικόλαος στρατηγός. Και φρούραχος ήταν ο Νικόλαος Μάλαμας. Φρούραχος στο φυλακείο. Έφυγε αυτός και ήρθε κατόπιν ο Κοσμάς, ο Χαρούτας. Ο λαός εδώ βοήθησε πολύ τούτα τα στρατεύματα που πέρασαν στην αρχή όσο έγινε και κατάσταση. Κατόπιν έβαλανε τα. Ο λαός πολύ ευχαριστημένος εδώ πέρα. Τους εκατέρεσε πολύ καλά. Μιχάλης Μάσιος. Είμαι γεννηθής και κάτοικος Δερβιτσάνης. Έχω πλέον 82 χρόνια και έχω μερικές αναμνήσεις όχι μόνον δικές μου, αλλά ακόμη και από τους συγγενείς μου και αδέρφια μου. Σε σχέση με τον Έλληνο-Ιταλικό πόλεμο. Ήταν 5 αεροπλάνα, τα οποία εμείς τα λέγαμε κατσατόρια εδώ, ενώ ελληνικά ήταν καταδιοκτικά αυτά, πετούσαν πολύ ψηλά και πήγαιναν προς νότο, προς Ιωάννινα. Ύστερα από περίπου 2 ώρες, 3, βλέπουμε να γυρίσουν από τα 5, πολύ χαμηλά, 2. Μαθαίνουμε αργότερα ότι τα 3 τα έριξαν 2 ελληνικά αεροπλάνα στη λίμνη των Ιωαννίνων, τα οποία ήταν σε επιφυλακή στην πόλη των Ιωαννίνων. Λοιπόν, εδώ στο χωριό το δικό μας εγκαταστήθηκε η διοίκηση, πώς να πούμε, του πολέμου, του Έλληνο-Ιταλικού πολέμου όπως τον αποκαλούν, με 2 στρατηγούς, τον Δεμέστικα και τον Μπαρούτα. Αυτοί οι 2 αρχηγοί έχουν εγκαταστηθεί στο μέρος του νυν Θόδωρη Ράιδου στο σπίτι. Η πρωτήτερα ήταν του Κυριάκο Ντάκου, Κυροντάρου όπως τον λένε εδώ, τον γνωρίζουν στη Δερβιτσάνη. Εκεί πρωτήτερα ήταν η διοίκηση Ιταλική. Έχουν κάνει και ήδη είναι αυτά, αν θα πάτε εκεί θα δείτε, ήδη είναι 2 μπούνκερ όπως τα λένε τώρα, ή καταφύγια που τα λέγαμε εμείς, που πήγαιναν για προστασία μετά την αεροπορική επίθεση η διοίκηση, η εκεί διοίκηση. Λοιπόν, ήθελα να σας έλεγα ένα πράγμα για έναν υπασπιστή που τον είχαν εκεί φύλακα, Θεοχάρης το όνομα. Λέει στον Μπαρούτα, λέει θέλω να δραπετεύσω, του λέει, θα φύγω, θέλω να πάω στο μέτωπο, στο Τεπελένη. Μα του λέει το ίδιο, την ίδια δουλειά κάνεις και εδώ, του λέει, πόλεμος είναι. Όχι, του λέει. Και δραπέτευσε κάποια μέρα ο άνθρωπος, έφυγε, που δικάζονταν νόμιμα, έφυγε, πήγε στο μέτωπο στο Τεπελένη και ύστερα από 1 εβδομάδα γυρίζει. Μα του λέει, πού ήσουνε, δραπέτευσα, πού ήσουν? Πήγα στο Τεπελένη, ήρθα να με δικάσεις, του λέει, του στρατηγού. Μα γιατί? Μα είχα εντολή από τη μάνα μου να πάω να πολεμήσω τον Ιταλό, του λέει, αυτοπροσώπος. Γι' αυτό και πήγα, έκανα το καθήκον μου, την εντολή, εξετέλεισα την εντολή της μάνας μου και γύρισα ξανά στο καθήκον. Τώρα δικάστε με. Τον άφησε ελεύθερο βέβαια, εννοείται, γιατί έκανε μια ηρωική πράξη, ας πούμε, αυτός ο Απόστολος. Στον είσοδο του χωριού υπήρχε ένας πλάτανος μεγάλος, και τον οποίον είχατε προλάβει όλοι, και ένας μικρότερος. Εκεί ήταν ένας στρατιώτης Έλληνας, γιατί ήταν το αρχηγείο εδώ, και φύλαγε. Περνάει ένας πολίτης μάλλον, αλλά ήταν Ιταλός κατάσκοπος. Μόλις πέρασε,
10-15 μέτρα, τον προσπέρασε την ελληνική σκοπιά, γύρισε πίσω να κοιτάξει εκείνος. Του προτείνει το όπλο ο Έλληνας στρατιώτης και του λέει «Συλλαμβάνεσαι». «Μα γιατί?» του λέει εκείνος. «Είσαι Ιταλός κατάσκοπος», του λέει. Και τελικά βγαίνει πραγματικά Ιταλός κατάσκοπος εκείνος, και τον συλλάβανε. Λοιπόν, εδώ είχαμε φιλοξενήσει αρκετούς Έλληνες. Το Γεώργιο το Ράλι τον είχαν φιλοξενήσει, μια αλφα εξαδέρφη μου στην οικογένειά της εννοείται, στο Βασίλη του Δέδε, του Παντελή Δέδε, την οικογένεια. Αυτός έγινε και πρωθυπουργός της Ελλάδος αργότερα, ο Ράλης, και φιλοξένησε τα γόνια του Παντελή του Δέδε. Όταν ζήτηξε η ελληνική κυβέρνηση για να πάρει το νερό, τα νερά εδώ της Μπίστριτσας που λένε, του γαλάζιου ματιού, αυτός δεν δέχτηκε. Του λέει όχι, δεν θα τα πάρουμε. Μα γιατί, του λέει, να τα πάρουμε, τα πάμε στην Κέρκυρα, πόσιμο νερό. Αν θα τα πάρουμε, λέει, οι Αλβανοί θα μας παρασέρουν και θα μας το κόβουν όποτε θέλουν αυτοί το νερό. Επομένως θα είμαστε σκλάβοι αυτών. Γι' αυτό δεν δέχτηκε και δεν έγινε αυτό. Αργότερα στο σπίτι το δικό μου πρακτικά είχαμε 3, εκ των οποίων ο ένας λέγονταν Θήμιος Πασπαλιάρης, ήταν δημοσιογράφος από την Τρίπολη της Πελοποννήσου. Ο άλλος λέγονταν Αντώνιος, τον άλλον δεν το θυμάμαι τώρα. Όταν υποχώρησαν οι Έλληνες, ήρθε ο Θήμιος και λέει, φώναξα εγώ, οι Ιταλοί ήταν εδώ μέσα στην Δερβιτσάνη, και φώναζα, έρθω Θήμιο. Με αρπάζει αυτός αγκαλιά, λέει, Μιχάλη μου, λέει, γιατί θα μας ακούσουν οι Ιταλοί. Και με πάει μέσα, ήρθε, μας έδωσε το χέρι και έφυγανε πλέον. Γιατί υποχώρησε η Ελλάδα. Οι Έλληνες, οι στρατιώτες, στο δρόμο που βάζουν από Λάμποβο Ζάπα προς Γκολίκο απάνω για το Τσαγιούπι, έβαζανε εκ του πονηρού, έβαζανε κάπες όλη την ημέρα σε σκέμπια, σε βράχους, με σκοπό να βομβαρδίζαν οι Ιταλοί από το Τεπελένι, και βομβαρδίζαν και σπέναν τους βράχους, και τη νύχτα δουλεύανε και κάναν το δρόμο προς το Γκολίκου οι Έλληνες στρατιώτες. Εκεί κάποτε κάναμε μια επίθεση, γιατί εκεί υπήρχαν το τάγμα θανάτου της Ιταλίας, το οποίο λέγανε αυτοί Λιούπι ντι Τοσκάνα. Ναι, αλλά όταν τους παρουσιάστηκαν οι Έλληνες και σε ένα βράχο 16 μέτρα περίπου ύψος, με τριχέσια με αυτά, πάνε εκεί, τους ευνηδιάσαν τους Ιταλούς και άρχισαν να φεύγουν, τρέχοντας με σκι, γιατί έχει πέσει πολύ χιόνι τότε, το 40-41, και κατέβηκαν από την άλλη μεριά προς τον ναό ποταμό Νιν Βιώσα. Και οι ελληνικές εφημερίδες λέγανε τότε, γιατί αυτό το τάγμα το λέγανε Λιούπι ντι Τοσκάνα, είπαμε. Οι Έλληνες γράφανε οι λύκοι που το σκάνε. Όταν βομβάρδισαν τη γέφυρα οι Ιταλοί της Αγίας Παρασκευής, στο σταυρό της Αγίας Παρασκευής, εκεί χτυπήθηκε από τα βλήματα, χτυπήθηκε ένας Χριστόφορος ασυρματιστής μαζί με ένα φίλο δικό του, δεν το θυμάμαι το όνομα εκείνου τάου. Τότε το Χριστόφορο και τον άλλον τον φίλο του δικό του τον πήρανε οι Δερβιτσότες και η Κατίνα του Πούλη μαζί με την Αλεξάνδρα του Μπάκου, δηλαδή του Κοτσιπούλη γυναίκα και του Κοτσιμπάκου μεγάλου, και τους κλάψανε και του λένε Χριστόφορε, μόλις έχει γυρίσει εκείνος, η μάνα σου σε περίμενε για να γύριζε να σε αραβώνιαζε και εσύ αραβωνιάστηκες. Τέλος, την Αγία Παρασκευή τους θάψανε και οι Δερβιτσότες. Ήτανε μέχρι επισκευάσουν τους τάφους των νεκροταφείων της Δερβιτσάνης μέχρι αργά, και τώρα τα οστά τα δικά τους βρίσκονται σε ένα κοινό τάφιο. Τους μάσανε με τα οστά άλλων Δερβιτσοτών.
Οι δύο στην είσοδο του νεκροταφείου ήταν δύο στρατηγοί, ένας Έλληνας και ένας Ιταλός. Εκεί έχουν κάνει μια αψίδα και γράφανε «Νέμικο intera amico in cielo». Εχθροί στη γη, φίλοι στον ουρανό. Είχα την κακή τύχη να ήμουνα στο Σπάτσι πολιτικός κρατούμενος. Εκεί συνάντησα έναν Γεράσιμο Κούρο, βλάχο, από την Πολίτσανη, κάτοικος Πολίτσανης, ο οποίος μου διηγήθηκε αυτό. Οι Ιταλοί μας επιστράτευσαν στο Δέλβινο που είχαμε πάει με τα ζώα τα δικά μας, πήρανε τα μουλάρια, φορτώσαμε τα πολεμοφόδια τα δικά τους, μόλις περάσαμε στο Άλβανο-ελληνικό σύνορο δεν βρίσκαμε κανέναν, όλα τα καταστήματα ανοιχτά. Τελικά φτάκαμε στη Μονή της Βελάς. Εκεί βρήκαμε μόνον έναν μοναχό και μας λέει προσέξτε βρε παιδιά, οι Έλληνες είναι λίγο πονηροί, θα σας χώσουν σε πένσα και θα φάνε από εσάς. Προχωρήσαμε με τα πολεμοφόδια, φτάκαμε στο Καλπάκι, ξεφορτώσαμε τα πολεμοφόδια σε ένα δέντρο κάτω και κινήσαμε να φύγουμε. Όταν πέρασε ένα καταδιοκτικό ελληνικό, απόλυε έναν καπνό άσπρο και ύστερα όσο να καλοφύγουμε εμείς, λέει, έρθανε βομβαρδιστικά και έγινε του Άγιου εκεί. Ανατινάχτηκαν τα πάντα. Ήρθε η νύχτα, εκεί δεν άκουγες. Απ' τη μία τη μεριά άκουγες αέρα, απ' την άλλη τη μεριά άκουγες μαμαμία. Έγινε το Άγιο. Ευτυχώς γλιτώσαμε, λάβαμε τα μέτρα μας και φύγαμε πρόωρα γιατί μας ειδοποίησε ο μοναχός. Εγώ είμαι Κασιανή Γκέλιου. Είμαι 81 χρόνων. Εδώ στο σπίτι μας φιλοξενούσαμε 6 Έλληνες. Τους είχαμε σπίτι. Θυμάμαι πολύ καλά, ήμουν μικρή, θυμάμαι που είχαμε αυτό το Γιάννη Κορομιλά που βαρούσε εκείνο φάνταρε που πας, φάνταρε που πας. Πάρ' την καραβάνα σου και να φας. Και εγώ του πήγαινα καναυγό, καμψαγάλα και μου έδινε κουραμάνες, μου έδινε από εκείνα τα... Μου έδινε από όλα τα καλά, αυτός έμενε αυτό απάνω, ο Γιάννη Κορομιλάς. Τον θυμούμαι πολύ καλά. Που έλεγε φάνταρε που πας, κατόπιν έλεγε πέσε κάτω βρε πολίτη, αεροπλάνα ίσα ήτανε, τους Έλληνες τους θυμιούμε, τους είχαμε φιλοξενήσει πολύ. Εγώ είχα και έναν αδερφό, αυτός τους ήθελε και τους ήφερνε στο σπίτι, εδώ τους είχαμε. 6 Έλληνες μας είχαν κοιτάξει και τους είχαμε κοιτάξει, γιατί είχαμε γελάδα, τους έδιναμε γάλα, μας έδιναν κοραμάνες, γιατί έχουμε το σπίτι εδώ ψηλά και έρχονταν όλοι εδώ. Οι Ιταλοί ήταν σκαχτιάριδες, έφυγανε, ενώ οι Έλληνες ήταν για πόλεμο ήτανε. Η κουζίνα ήταν εκεί κάτω, ήταν η κουζίνα που πήγαιναν ο κόσμος και τους έδινανε. Αλλά όταν ήρθαν τα αεροπλάνα πώς ήξεραν και τους χτύπησαν με την μπόμπα αυτού που είχαν την κουζίνα. Είχαν σε 2 μεριές κουζίνα. Μας έδιναν και έτρωγαμε ό,τι ήθελαμε. Εμείς πήγαιναμε σαν μικρά παιδιά εδώ, οι γειτόνοι πήγαιναν αυτούς στο Γιάννη Κορομιλά από πάνω και μας έδινε αυτός, το δίναμε και εμείς κανένα αυγό βρασμένο, καμιά γάλα, αλλά αυτός εμένα με ήθελε πολύ γιατί του πήγαινα γάλα, είχα γυαλάδα και του πήγαινα γάλα. Θυμιούμαι, είχαν ένα υγεία, ένα μπέτρο, είχαμε πολύ. Είμαι Θανάσης κουρεμένος από το Βουλιαράτη. Έχω 86 χρόνια. Από τον πόλεμο ήρθαν με χιόνι εδώ πέρα, τον Οκτώβρη. Έρθανε από του Ποδίνου. Εδώ έγινε μάχη μεγάλη. Εδώ απάνω. Στο χωριό μας. Ένα παρακλήσια η Θανάσης εκεί πέρα. Τους έβαλαν με τα λιθάρια κάτω τους Ιταλούς. Ήταν ένα πουράρα από πάνω. Δεν τους άφηνε να προχωρήσουν εδώ, ήταν μπλέτσος ο τόπος αυτό. Και έρθει ράδα από το... Σηκώθηκαν 2 παιδιά απ' εδώ από την εκκλησία δική μας, πήραν το προσήλιο μέσα και πήγαν εκεί, το έδωκαν, κρεμάστηκε. Κρεμάστηκε. Και απ' εκεί συνέχισαν, πάνε Ζερβάτη, Γιορτσάτη, Σιλέρα, απ' εκεί διάβγανε αρεντάτισια κάτω, Ιταλοί. Ήταν πληγωμένοι εδώ πέρα νοσοκομείο, στο Βουλιαράτη.
Νοσοκομείο όχι, αλλά έχουμε πάρει κάτι σπίτια εδώ πέρα. Κομμένα με ποδάρια με αυτά. Και έγινε αυτό το νεκροταφείο από κάτω. Αυτό είναι απ' εδώ γύρω, δεν είναι από μακριά. Όλοι απ' εδώ γύρω είναι. Που είναι το νεκροταφείο αυτό. Ονομάζομαι Κουρεμένος Δημοσθένης από το Βουλιαράτες. Είμαι τώρα συνταξιούχος δάσκαλος, Έλληνος δάσκαλος από το 1982. Εκείνη την περίοδο, σας είπα, ήμουν ακριβώς στα 14 χρόνια. Γιατί είμαι γεννητής το 1927. Ακριβώς, στα 14 χρόνια ήμουν εκείνη την περίοδο. Τώρα, τι θυμάμαι από τον πόλεμο. Πρώτα, μετά από την κατάληψη της Αλβανίας 7 Απρίλη 1939, εδώ στο χωριό μας εμφανίστηκαν τάγματα ιταλικά. Το πρώτο τάγμα που ήρθε ήταν ένα πεζικό 48 που λεγόταν Φανταρία 48, το λέγανε αυτοί, και εγκαταστάθηκαν εκεί τώρα που είναι το οικοτροφείο των Φιλέων. Εκεί εγκαταστάθηκαν με κατασκηνώσεις από το καλοκαίρι του 1939. Γιατί ήρθαν εδώ στο Βουλιαράτη? Γιατί είχε νερό. Γιατί δεν μπορούσε να κρατήσει πολύ νερό. Εδώ υπήρχε πηγή νερό, αν και μακριά, αλλά εφοδιάζονταν. Εν τω μεταξύ όμως τώρα πώς προετοιμάστηκε η επίθεση 28 Οκτώβρη. Εδώ στα χωριά μας συσσωρεύονταν όλο και περισσότερα τάγματα ιταλικά. Αργότερα από το ιταλικό τάγμα που ήταν αυτό το 48 που είπαμε, το 48 πεζικό, ήρθε ένα αλβανικό τάγμα με το όνομα, συγγνώμη να το θυμηθώ, όχι Ταραμπόση, αλλά ήταν Ντάιτι. Ένα αλβανικό τάγμα, όλο Αλβανί βέβαια, με την ονομασία του ήταν Ντάιτι, μπαταλιόνι Ντάιτι. Σε αυτό το μπαταλιόνι Ντάιτι ήταν ένας βουλιαρατινός δικός μας χωριανός, ένας Μιχάλη Κώστα Γκάγκαλης, ο οποίος δεν γύρισε ο καμένος, κρίμα, δεν γύρισε. Ήταν επιστατευμένος και ήταν σε αυτό το τάγμα. Αλλά όταν έγινε η επίθεση δεν ξέρουμε τι συνέβηκε. Εν τω μεταξύ, όσο προχωρούσε ο καιρός για την επίθεση ενάντια στην Ελλάδα, όλο και περισσότερα συσσωρεύονταν. Εγώ θυμάμαι ακριβώς, δηλαδή το τελευταία, είχε έρθει και ένα άλλο τάγμα από το οποίο ήταν μιλιτσία. Έτσι λεγόταν, μπαταλιόνι μιλισσίσε. Αυτοί ήταν ντυμένοι κάπως διαφορετικά. Δεν ήταν όπως ήταν οι άλλοι στρατιώτες, αλλά ήταν μελανοχύτωνες. Ήταν με μαύρα πουκάμισα, με καπέλο διαφορετικό κλπ. Αυτοί έρθανε όμως μια εβδομάδα πριν αρχίσει η επίθεση. Δηλαδή τελευταίες μέρες. Και αυτοί είχαν εγκαταστεί κάτω προς το λιβάδι κάτω δηλαδή. Λοιπόν, αφού συγκεντρώθηκαν πολλές δυνάμεις εδώ πέρα, εδώ στα χωριά μας, εκτός τα άλλα πιο πάνω και πιο κάτω, άρχισε η επίθεση ακριβώς τώρα 5:30, 28 Οκτωβρίου 1940. Πώς άρχισε αυτή? Άρχισε έτσι. Ανατολικά του χωριού είχαν εγκαταστεί πυροβόλα μεγάλα, τα οποία ακριβώς δηλαδή η ώρα 5:30 άρχισε ομοβροντία, όπου μας ξεκούφαναν, εμείς λαχταρίσαμε φοβισμένοι. Πού να πάμε? Πήγαμε προς τα πάνω, λέγαμε καλύτερα. Εν τω μεταξύ όμως αυτό κράτησε κάπου 20 λεπτά. Και όπως βλέπουμε ότι οι οβίδες οι οποίες έσχανε έπεφταν στο Ζάβραχο, πιάνω από το Ζάβραχο, αυτό το χωριό, το οποίο εκεί δεν είχαν και κόσμο βέβαια. Και άλλες έπεφταν και πιο πίσω. Αφού τελείωσε αυτή η ομοβροντία με τα κανόνια που λέμε, με τα πυροβόλα τα βαριά, εδώ κυκλοφορούσαν καραμπινιέροι, οι οποίοι λέγανε ότι φύγετε όλοι στα σπίτια σας. Και μάλιστα λέγανε τούτη λακάζα, όλοι στα σπίτια. Όλοι, και πραγματικά όλοι μέσα πήγαιναν βέβαια, γιατί δεν μπορούσαμε να κάνουμε και τίποτε άλλο. Αφού άρχισε λοιπόν αυτή η επίθεση, οι Ιταλοί, που είχαμε και εδώ κάτι γνωστούς Ιταλούς, λέγανε ότι τώρα οι δικοί μας οι στρατιώτες πίνουν καφέ στα Γιάννενα, λέγανε. Φιλιά Γιάννενα μας. Γιατί αφού συνέχισε η ομοβροντία που σας είπα, δηλαδή 20 λεπτά, μετά όλα πάψανε. Δεν είχε. Τελείωσε αυτό το πρώτο μέρος δηλαδή. Το δεύτερο μέρος τώρα είναι ότι πώς ήρθαν εδώ πέρα
οι Έλληνες στρατιώτες όταν έγινε η επίθεση στο ύψωμα του Αγίου Αθανασίου, απάνω εκεί. Βέβαια, εδώ στο χωριό μας ήρθαν ακριβώς κατά τις 30 νομίζω Νοεμβρίου, ναι, και ήρθαν από εδώ, από την Πόδισα, από το χωριό, και οι οποίοι ακροβολίστηκαν στο πίσω μέρος του χωριού. Γιατί επάνω ήταν οφειλωμένοι Ιταλοί, οι οποίοι ήταν αρκετά δηλαδή αμυνόμενοι, γιατί ήταν και το μέρος τέτοιο, δηλαδή, ήταν πιο πάνω. Και έπρεπε αυτό το ύψωμα να καταληφθεί για να προχωρήσουν προς τα κάτω. Ήταν ένα σημαντικό στρατηγικό αυτό το ύψωμα εδώ. Και έτσι έγινε λοιπόν, έγινε η επίθεση, η οποία όμως οι Έλληνες στρατιώτες πήγαν και από το πάνω μέρος, από πλήρεται φτεράδια, γιατί ήμασταν από εδώ, γιατί ήταν εμφανίσιμο, και γι' αυτό αναγκάστηκαν να πάρουν πιο πάνω για να τους κυκλώσουν. Και έτσι έγινε. Έτσι έγινε. Κυκλώθηκαν βέβαια οι Ιταλοί και αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν, να φύγουν. Ναι, αλλά σε αυτό όμως την έφοδο που έκαναν για την κατάληψη του Αγίου Αθανασίου, το ύψωματος, τραυματίστηκαν κάπου 130 Έλληνες και 15 νεκροί. Όπως γράφει το βιβλίο του, το οποίο εγώ αυτά τα πράγματα δεν τα ξέρω εγώ, αλλά όπως διαβάσαμε σε ένα βιβλίο που εκδόθηκε από κάποιον καθηγητή, που λέει αυτοί που διηγήσαν από το μέτωπο, ένα βιβλίο, αν ξέρω αν το είχατε δει, όσοι διηγήσαν από το μέτωπο. Αυτός έχει γράψει ότι τόσοι σκοτώθηκαν και τόσοι τραυματίστηκαν. Εν τω μεταξύ μετά λοιπόν, αφού ήρθαν οι στρατιώτες, αυτό ήταν κάτι το οποίο δεν το πιστεύαμε. Ποτέ δεν το πιστεύαμε ότι ο ελληνικός στρατός θα εισχωρήσει και εδώ στα χωριά μας. Λέγαμε Ιταλία, μεγάλη δύναμη. Ο Μουσολίνι τότε λέει: έχουμε 8 εκατομμύρια αλόγες, λέγε. Και εν τω μεταξύ όμως έγινε θαύμα. Έγινε κάτι το οποίο δεν το περιμέναμε. Για να έρθει εδώ ο ελληνικός στρατός και να ελευθερώσει. Ήρθε ο στρατός ελληνικός, μπήκε στα σπίτια, μπήκαν γυναίκες με ψωμιά, ήταν όλοι κουρασμένοι και πεινασμένοι οι στρατιώτες. Και το χωριό εδώ του υποδέχτηκε πάρα πολύ. Μάλιστα λένε ότι 2 γυναίκες, Αμαλία Μπίτσι και κάποια τζούμπα, αναγκάστηκαν λοιπόν να φορτωθούν κάσες, πολεμοφόδια και να τα πάνε πιο κοντά. Με μεγάλο ηρωισμό, βέβαια. Οι γυναίκες ήταν μεγάλης ηλικίας. Εν τω μεταξύ έπειτα συνέχισε η προέλευση, μπήκανε πάρα πολλοί στρατιώτες Έλληνες. Αλλά ο καιρός ήταν πολύ κακός όμως. Βροχή, κρύο ακόμα δεν έχει αρχίσει το κρύο και η παγωνιά και το χιόνι, αλλά βροχή μεγάλη. Γι' αυτό όλοι οι κάτοικοι εδώ στο χωριό τους υποδέχθηκαν στα σπίτια. Κάθε σπίτι είχε 3-5, δηλαδή ανάλογα. Όλοι λοιπόν εγκαταστάθηκαν σε οικογένειες, γιατί ο καιρός ήταν πολύ άσχημος. Εν τω μεταξύ αργότερα εδώ ιδρύθηκε το νοσοκομείο. Νοσοκομείο 1, γιατί 2 ήταν στη γράψη. 1. Εν τω μεταξύ δεν ήταν νοσοκομείο, ήταν και χειρουργείο. Κάθε απόγευμα έρχονταν από το Τεπελίνι, από το μέτωπο, ένα λεωφορείο, ασθενοφόρο. Ασθενοφόρο λέγονταν λεωφορείο ήταν, και έφερνε τραυματίες από κρυοπαγήματα. Όλοι αυτοί λοιπόν δημιουργήθηκαν ένα νοσοκομείο στα σπίτια. Τέτοια νοσοκομεία ήταν του Γρηγόρη Γκάζγα κάτω. Ο Γρηγόρη Γκάζγας είπε: το αφιερώνω για τους Έλληνες στρατιώτες, για τους αρρώστους, και όλα τα δωμάτια του, είχε μεγάλο σπίτι κάτω εκεί, ναι, εγκαταστάθηκε. Επίσης νοσοκομεία ήταν το σπίτι του Κώστα Βασίλη, της Ελισάβετ Γκίνη, και πολλά σπίτια τα οποία έχουν γίνει σαν μικρά νοσοκομεία. Και πολλοί από αυτούς έχουν πεθάνει όμως. Έχουν πεθάνει πολλοί από αρρώστια και κυδεύονταν κάτω εκεί, τώρα που είναι το εκεί κυδεύονταν πολλοί, γιατί αυτοί ήταν τραυματίες, ήταν άρρωστοι κλπ. Και συνέχισε αυτό ως τον Απρίλη, όπου ξέραμε τι έγινε μετά. Υποχώρησαν οι Έλληνες γιατί μπήκαν οι Γερμανοί από τη Βουλγαρία και αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν, και κατά τις 15 με 20 Απρίλη
έφυγαν από εδώ οι Έλληνες. Λέγομαι Ιφαντή Ευαγγελία, είμαι ετών 65, είμαι η εγγονή του κυρίου που κράτησε το κατάλογο των πεσόντων στο νεκροταφείο το 1940, η εγγονή του Δημήτρη Μπάκου. Είμαι η εγγονή του πρώτου του γιου. Ο παππούς μου ήταν η ιδιοκτησία ο Άι Βασίλης. Τώρα γίνηκε, λέγεται Αγία Σκέπη. Εκείνα τα χρόνια όμως ήταν Άι Βασίλης. Το εκκλησάκι που ήταν χτισμένο εκεί το είχε χτίσει ο προσπάπος μου και μετά έμεινε στον παππού μου. Ο παππούς μου πήγαινε κάθε μέρα και όπως μου είπε, γιατί εγώ είμαι 65 χρόνων, δεν ήμουν γεννημένη τότε, ο παππούς μου ήταν ένας θρησκευόμενος άνθρωπος, είχε μια καλή ψυχή και ήθελε να βοηθήσει όλους. Και όταν τα παλικάρια του 1940 πάθανε κρυοπαγήματα, θα ερχόταν και το τέλος τους. Και ο παππούς μου ήταν νεκροθάφτης, άνοιγε τους τάφους στους πεσόντες και γινόταν η τελετή της χυδίας όπως και τώρα. Με όλα αυτά που χρειάζονται να γίνουν, με όλους τους κανόνες. Μου είχε πει ο παππούς μου ότι είχε έρθει και ένα στρατιώτης στο σπίτι μας, είχε καθίσει μόνο μία εβδομάδα. Δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του, αλλά ήταν πολύ βαριά και τον πήρανε. Και μου είπε ο παππούς μου όταν έφυγε, του είπε αν θα γίνω καλά θα ξανάρθω στο σπίτι σας. Και από τότε ο παππούς μου είπε ότι δεν ξανάρθε, δεν τον ξαναείδε. Ο παππούς μου κάθε βράδυ διάβαζε τον κατάλογο των πεσόντων. Είχαμε ένα κοντίσμα στο σπίτι μας και διάβαζε, έκανε ευχέλιο κάθε βράδυ. Τότε ο παππούς μου ήταν 38-40 άτομα. Τώρα δεν ξέρω πώς είναι κάτω, είναι 45, είναι παραπάνω. Στάς Χριστομπάκο. Εγώ είμαι 80 χρονών. Είμαι γεννητής το 1937. Εγώ όταν έρθαν που γίνει ο πόλεμος εδώ στο Βουλιαράτη, εδώ στον Αθανάς που λέγεται, εδώ η σημαία ελληνική από πάνω τώρα, λίγο αλλημένα αν είδες, εκεί πέρα. Εκεί θυμάμαι λίγο απλά. Εκεί σκοτώθηκαν πολλοί Έλληνες. Πολλοί Έλληνες και είναι στον Αθανάς, εδώ στο Άι Βασίλη, βαλημένοι. Μας έδειξαν πολλά τα χωριά που σκοτώθηκαν και είχαν νοσοκομείο εδώ στο Πλάτη πάλι. Νοσοκομείο που τους γιάτρευε. Με γιατρός, με όλα, με νοσοκομείο, με όλα. Που τους γιάτρευε αυτούς εκεί πέρα. Και έτσι στα πλαίσια αυτοί που πέθαναν, τους έδωσαν εδώ πέρα στο Πουλεράτη, με μπουκάλι μέσα δηλαδή το όνομά τους και στο μέσα στο μπουκαλάκι βαλημένο. Και όταν τους έβγαλαν όξω, τους ξέθαψαν κάποτε, τους είδαν όλα τα ονόματα. Ύστερα έρθαν πάλι εδώ, θα τελειώσει ο πόλεμος, τους είχε ένας Γερομίτσιος. Τη λίστα αυτή, τη Γιαμιτσιπάκος, και ο πάπας μου, ο προσπάπος μου, λέγοντα. Ο Δημήτρη Πάκος, λέγοντα. Και όσο μπορέσει είχε τον Άι Βασίλη εκεί πέρα και τους φυρούσε. Άναβε τα κεριά, τις καντίνες, τους φυρούσε. Τους έδωσαν πλέον, τους έδωσαν πλέον και στέγωνα πάλι, τους έμασα όλους σε μια μεριά και είναι εκεί που ήταν βαλημένοι με τα ονόματα, με όλα. Αυτό ήταν το μυστικό το αυτό. Και αυτό πέρα το που είχε ο πόλεμος στο Αθανάς που λέω εγώ, εκεί βοηθώθηκε σημαία ελληνικά και εκείνη την ακόμα. Πολέμησε η Ελλάδα εδώ πέρα, ως τα 3 τα αυγά. Τότε είχε πάει. Πολέμησε. Λέγομαι Γιώργος Μπάκος. Είμαι 79 ετών. Ο πόλεμος 40 άρχισε από εδώ. Επιτέθηκαν ο ελληνικός στρατός, τους περίμενε στο Καλμπάκι και στις 1 του Δεκέμβρη ο ελληνικός στρατός ήρθε εδώ στο χωριό μας. Έκανε μια μάχη αυτού στο ύψο του Αγίου Αθανασίου, όπως λέγεται, όπως είναι η σημαία εκεί. Και αυτού χάθηκαν τα πρώτα παιδιά. Μετά εδώ σήκωσαν ένα παιδινό νοσοκομείο. Και όσοι χάσαν τη ζωή τους στο νοσοκομείο τους έθατε η εκκλησία του χωριού σε αυτόν τον χώρο εδώ. Ήταν ένα μικρό εικόνισμα του Αγίου Αθανασίου, του Αγίου Βασιλείου και είχε βάλει και ένα συντηρητή εδώ στο νεκροταφείο η εκκλησία. Το συντηρούσε η εκκλησία ως το 1967-68. Μετά, εδώ όταν έκλεισαν οι εκκλησίες στο κομμουνιστικό σύστημα, χάλασαν τον αυλόγυρο, τράβηξαν τους σταυρούς. Το 1991 το χωριό πάλι έκανε μια προσωρινή περίφραξη, ξανά βάλε τους σταυρούς και το 1999 με τη βοήθεια του Μακαριτάτου του Αναστασίου
έγινε όπως βλέπετε το μνημείο εδώ σήμερα. Μετά αυτά. Εδώ συνολικά είναι 58 νεκροί όπου έχουν πεθάνει στο νοσοκομείο. Ενώ στα οστοφυλάκια αυτοί ξέρουμε μεν τα ονόματά τους, αλλά δεν ξέρουμε ποιος είναι ένας και ποιος είναι άλλος. Γιατί αυτοί ήταν σκόρπια στα βουνά εδώ πέρα, τους βγάλαμε χωρίς καμιά έγκριση και τους έχουμε εκεί. Ξέρουμε στο ύψωμα του Αγίου Αθανασίου τα 15 άτομα αυτού τα ξέρουμε. Έτσι ξέρουμε και κάτι άλλο που στη Δρόβιαν που βρήκαμε, στη Γλύνα, στα αυτά και τους έχουμε συγγράψει και τους φέραμε εδώ πέρα. Και είναι στα οστοφυλάκια. Αλλά μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει εκταφή των άλλων που είναι στα υψώματα. Ούτε ενδιαφέρθηκε κανένας. Είπανε πως έκαναν κάποια μεικτή επιτροπή για να τους μάσουνε, αλλά ακόμα δεν γίνεται τίποτα. Τα παιδιά αυτά με όχι μεγάλο οπλισμό ήταν παλικάρια. Έχουν πολεμήσει Ανδρία, έβαλαν την Ιταλία μπροστά. Και έχασε τον πόλεμο η Ιταλία. Μετά όταν έφυγανε πάλι από εδώ οι Έλληνες, εγκαταστάθηκαν πάλι εδώ και είπαν ότι το σύνορο θα κλείσει πάλι, είπε ένας αξιωματικός, και έτσι έγινε κιόλας. Εμείς 3 μέρες, 4 είμαστε εδώ και φεύγαμε. Γιατί ήθελαν να περιμένουν τους Γερμανούς από τη Μακεδονία. Mm-hmm.